Κύριος Απόστολος Παπάς προς κύριο Σαρή, ο υποστράτηγος Κωνσταντινίδης έγραψε το εξής: το ΝΑΤΟ και η Αμερική είπαν τότε ότι η μισή Κύπρος πρέπει να δοθεί στην Τουρκία και εκείνος απάντησε ότι και η Χονολουλού είναι κοντά στην Ιαπωνία και πρέπει να της δοθεί. Ο κύριος Δρακόπουλος από τη Θεσσαλονίκη προς κύριο Παπαδόπουλο: δώστε μας ένα παράδειγμα από τα πολιτικά παιχνίδια που παίχτηκαν εις βάρος της Κύπρου. Προς κύριο Κακολήρη, πείτε μας κάποιο όνομα πολιτικού που ευθύνεται για το πραξικόπημα της Κύπρου ή μήπως δεν ευθύνεται κανένας πολιτικός. Ο κύριος Χαλιώτης: κυρία Στραβοπόδη, οι πληροφορίες ότι θα έρθουν τα ελληνικά αεροπλάνα ήταν θετικότατες. Επίσης, τα ελληνικά αεροπλάνα τα έριξαν οι Κύπροι και όχι οι Τούρκοι. Δεύτερον, γιατί τα παιδιά του 4ου λόχου έμειναν στην Κύπρο, γλίτωσαν μόνο 8 άτομα. Από την Κοζάνη, ο κύριος Παύλος Τσόγκας: κυρία Στραβοπόδη, οι τραυματίες των αεροπλάνων ήταν 11 και 2 οι νεκροί. Ο κύριος Ιωάννης Γιαννιώτης: οι ηρωικοί πιλότοι μας, δεν μπορώ να καταλάβω τι λέει, έφερε εις πέρας την απόσταση των 960 ναυτικών μιλίων σε απόσταση από τη θάλασσα 30 μέτρων. Δεύτερον, το 1996 οι πολιτικοί αποφάσισαν να διαλύσουν την τρίτη μεραρχία ειδικών δυνάμεων. Ο κύριος Γιώργος Λουκαΐδης: η τοπάθεια των κυβερνώντων μας έναντι των Αμερικανών και των Τούρκων είναι εμφανής. Μήπως ξεχάσαμε τα ήμια? Ο κύριος Τσαπραλής: είχαν και οι Βρετανοί ανάμειξη στο πραξικόπημα της Κύπρου. Ο κύριος Δημήτριος Πατρινός προς κύριο Στραβοπόδη: υπήρχε σχέδιο τα ελληνικά F5 να προσγειωθούν στη Βηρητό για ανεφοδιασμό. Από τη Θεσσαλονίκη, ο κύριος Ιωάννης Χατζηγεωργιάδης: αν ο Γρίβας ένωνε την Κύπρο με την Ελλάδα, θα μπορούσε ο Τούρκος να χτυπήσει την Κύπρο. Ο κύριος Σπύρος Κρητικός προς κύριο Κρητικό: όχι κύριε Κρητικέ, δεν διαβάζω μηνύματα τέτοια. Κυρία Γεωργία Κιβέλου: συγχαρητήρια κυρία Κολέτση για τη σημερινή σας εκπομπή. Πράγματι είναι ένα θέμα που δεν πουλάει, αλλά μας αφορά όλους. Ο κύριος Μεγκούλης, πτέραρχος εν αποστρατεία. Μέγκουλης, ναι. Την περίοδο 1976-79 είχαμε 200 αεροπλάνα τρίτης γενεάς και 200 καταφύγια αεροπλάνων, ενώ η Τουρκία δεν είχε τίποτε. Για περισσότερες πληροφορίες, κυρία Κολέτση, θα έπρεπε να καλέσετε κάποιον της τότε ηγεσίας της πολεμικής αεροπορίας, ο κύριος Σόκαλης προς κύριο Σαρή. Αν κατά το πραξικόπημα της Χούντας είχε εξοντωθεί ο Μακάριος, ποια θα ήταν η μετέπειτα εξέλιξη? Εδώ δεν βγάζω μάκρη με τα γεγονότα που έχουμε. Αν βάλουμε και υποθέσεις, φαντάζεστε τι θα γίνει. Ο κύριος Γιάννης Πρινιωτάκης: υπάρχει η αναφορά στην υπουργική απόφαση